Ερχόμαστε λοιπόν εδώ στο στούντιο και θα καλωσορίσουμε μια εκλεκτή κυρία, την κυρία Χριστίνα Δαρβήρη. Είναι καθηγήτρια, καλησπέρα σας, κυρία Δαρβήρη, καθηγήτρια προαγωγής υγείας και επιδημιολογίας στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Και επειδή έχουμε να συζητήσουμε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα, θα προσπαθήσουμε να τα πούμε όλα στο χρόνο που έχουμε. Το μεταπτυχιακό του στρες όμως. Του στρες, γιατί θα πάω από το Καποδιστριακό. Επειδή έχουμε συζητήσει, συγκεκριμένο. Ναι. Έχουμε συζητήσει πάρα πολλές πλευρές με αφορμή τον κορονοϊό, για νοσήματα κλπ. Επίσης, γίνεται μεγάλη συζήτηση για πάρα πολλά χρόνια για αυτή την ιστορία του στρες. Θέλω λοιπόν να το δούμε από την πλευρά που εσείς στο Πανεπιστήμιο εδώ και χρόνια το έχετε κάνει πια τομέα. Τομέα μελέτης που έχει πλέον απτά αποτελέσματα. Και θα τα βάλουμε από την αρχή τα πράγματα να τα δούμε. Τι σημαίνει τώρα στρες και τι σημαίνει προαγωγή υγείας. Πολύ ωραία. Το στρες είναι μια επιστημονική θεματική καινούρια, σχετικά καινούρια, με πάρα πολλή βιβλιογραφία τελευταία. Το στρες είναι πίσω από όλη την παθολογία, από όλα τα νοσήματα της νέας δημοπαθολογίας και ιδιαίτερα τα νοσήματα, τα μη μεταδιδόμενα όπως λέμε, που έχουν να κάνουν με τον σύγχρονο τρόπο ζωής. Ο ακριβής ορισμός του στρες είναι η διαταραχή της ομοιόστασης. Τι είναι η ομοιόσταση? Όταν λέμε ομοιόσταση, μιλάμε για τον επιτυχή συντονισμό όλων των λειτουργιών του σώματος. Δηλαδή, να μπορεί να υπάρχει ένας συντονισμός. Όλα τα συστήματα να λειτουργούν κάτω από έναν έλεγχο. Εάν το στρες τα διαταράξει, αμέσως πάμε στην ψυχο-νευροενδοκρινολογία του στρες, που δεν είναι απλό, είναι μια ολόκληρη διαδικασία, η οποία επηρεάζει πάρα πολύ την υγεία του ανθρώπου. Μου χτυπάει δηλαδή τα συστήματα, μου χτυπάει τα όργανα μας, λέτε, το στρες. Και πάμε να τα δούμε σε αυτά τα νοσήματα που λέτε τα νεότερα, που έχουν γίνει πλέον καθημερινά και σε μεγάλη... Να πούμε λίγο πώς τα χτυπάει όμως, έτσι. Σε μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού. Πώς τα χτυπάει, έτσι. Υπάρχει το σύστημα του στρες, έτσι. Υπάρχει ένα σύστημα του στρες, το οποίο εδράζεται στο κεντρικό νευρικό σύστημα και στα περιφερειακά όργανα. Το σύστημα αυτό του στρες, λοιπόν, θα πρέπει να είναι σε μια ισορροπία. Δηλαδή, συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό πρέπει να είναι σε μια ισορροπία. Όταν αυτά τα δύο διαταράσσονται, υπάρχει ένας καταιγισμός ορμονών με προεξάρχουσα την κορτιζόλη, μια ορμόνη του στρες, η οποία διαταράσσει τον κύκλο της μέσα στο 24ωρο. Κανονικά η κορτιζόλη πρέπει το πρωί να είναι ανεβασμένη και το βράδυ να κατεβαίνει για να ξεκουραζόμαστε. Στο χρόνιο στρες, λοιπόν, κάθεται ψηλά η κορτιζόλη. Και επομένως ο άξονας και το άτομο είναι διαταραγμένος όλο το 24ωρο. Με αποτέλεσμα η αυξημένη υπερκορτιζολεμία, όπως τη λέμε, να επηρεάζει τα συστήματα, να έχουμε το σπλαχνικό λίπος, έτσι, το σπλαχνικό, κοιλιακό σπλαχνικό, όχι ποδόριο, δηλαδή μια σκληρή κοιλιά, που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, και την παχυσαρκία, έτσι. Και μας λέτε λοιπόν, αυτό έχει φέρει μια σειρά από σύγχρονα νοσήματα. Δηλαδή υπέρταση, καρδιαγγειακά, που είναι και από το νούμερο 1 θνησιμότητα στον πληθυσμό. Παχυσαρκία, διαβήτη. Ναι, πυροδοτεί το στρες και ο ανθυγιεινός τρόπος ζωής πυροδοτούν αυτά τα νοσήματα. Έτσι. Πυροδοτούν και πυροδοτούνται. Δηλαδή, όταν έχω ανθυγιεινό τρόπο ζωής, στρεσάρομαι, και όταν έχω στρες κάνω ανθυγιεινό τρόπο ζωής. Αυτά τα δύο λοιπόν είναι πίσω από τα σύγχρονα αυτά νοσήματα που λέμε, τα μη μεταδιδόμενα της σύγχρονης δημοπαθολογίας, που είναι αυτά που είπατε, υπέρταση, διαβήτης, καρδιαγγειακά, έτσι. Τα νοσήματα αυτά όμως που αγαπάει ο κορονοϊός. Ο κορονοϊός, που είναι ο ιός που μεταδίδεται με αυτή τη διασπορά που είδαμε. Πολύ ωραία, σε αυτά τα μη μεταδιδόμενα νοσήματα. Ο κορονοϊός, και να κάνουμε μια διευκρίνηση εδώ για τον κορονοϊό. Όταν λέμε SARS-CoV-2, μιλάμε για τον ιό. Και όταν λέμε COVID, μιλάμε για την αρρώστια, για την ασθένεια COVID, coronavirus, disease. Είναι η αρρώστια, γιατί θα το ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο αυτό. Αυτή λοιπόν η αρρώστια, έτσι, που ανοίξει την οικογένεια των κορονοϊών, έχει μια διαφορά από τους άλλους, από το SARS και από το MERS που είχαμε παλιότερα. Δηλαδή είναι πιο, είναι λιγότερο θανατηφόρος, έτσι, αλλά είναι περισσότερο μεταδοτικός. Αυτό είναι το θέμα. Και να πούμε και εδώ, για να μην τρομοκρατείται ο κόσμος, σύμφωνα με το Lancet, με μια τελευταία δημοσίευση, το 81% αυτών που νόσησαν, αυτών που πήραν τον ιό, ήταν ασυμπτωματικοί.
Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα υπόλοιπο και το οποίο έχει να κάνει με τα νοσήματα που είπαμε, δηλαδή τα νοσήματα τα οποία επηρεάζονται από το στρες και από τον τρόπο ζωής. Η χώρα μας είναι πρώτη σε αυτά τα νοσήματα στην Ευρώπη. Σημαίνει είμαστε πρώτοι στην παχυσαρκία των ενηλίκων, πρώτοι στην παχυσαρκία των παιδιών, πρώτοι στα καρδιαγγειακά, έτσι είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Τα αγαπάει δηλαδή αυτά ο κορονοϊός, τα προτιμά. Αγαπάει. Και να εδώ έχουμε στην κάρτα τι προτιμάει ο κορονοϊός. Και ήταν αυτά που μας έλεγαν και οι καθηγητές οι ειδικοί στην καθημερινή ενημέρωση που είχαμε το προηγούμενο διάστημα. Μεγαλύτερη ηλικία, ανοσολογική γύρανση. Υπάρχει ανοσολογική γύρανση. Όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος και δεν προσέχει και το νοσοποιητικό του, και θα τα πούμε αυτά, γιατί υπήρχαν και κάποιοι που βγήκαν 106 και βγήκαν από τη ΜΕΘ. Ακριβώς. Άρα σημαίνει ότι αυτό το νοσοποιητικό μπορώ να το διατηρώ και σε μεγαλύτερη ηλικία. Όταν η ανοσολογική γύρανση προχωράει με τι διαδικασίες, έτσι. Η κάρτα που είχε εκεί. Λοιπόν, ήταν μπλε για τους άνδρες. Γιατί χτυπούσε τους άνδρες. Γιατί τους άνδρες. Πρώτα οι γυναίκες έχουν πιο ενισχυμένο νοσοποιητικό σύστημα από τους άνδρες, ίσως επειδή έχουν και την τεκνογωνία και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Επίσης κάτι άλλο είναι το κάπνισμα στους άντρες που επηρεάζει την κατάσταση. Επίσης οι άντρες δεν αναζητούν εύκολα τις υπηρεσίες υγείας, έτσι, όπως οι γυναίκες. Δεν ζητάνε τη βοήθεια. Βοήθεια, ενώ οι και τους αρέσει και λίγο το ακραίο, έτσι, η οδήγηση, το ποτό, να πιούν πολύ, να καπνίσουν πολύ. Αυτοί είναι λόγοι. Επίσης ένας άλλος σοβαρός λόγος είναι ότι η παλιά γενιά, όπως είναι στην Ιταλία αυτοί που πέθαναν κτλ., αυτή η γενιά είχε λιγότερες γνώσεις υγείας, όπως λέμε η εγγραμματοσύνη της υγείας. Επίσης και τα χρόνια νοσήματα, οι άνθρωποι με τα χρόνια νοσήματα έχουν λιγότερες γνώσεις υγείας. Εδώ πάλι βλέπουμε τους παράγοντες κινδύνους για τα μη μεταδιδόμενα νοσήματα. Τα μη μεταδιδόμενα, αυτά που είπαμε, τα νοσήματα, έχουν αυτούς τους παράγοντες κινδύνου. Υψηλή αρτηριακή πίεση, κάπνισμα, αλκοόλ, υψηλή χολυστερόλη, υψηλό σωματικό βάρος. Τώρα, χαμηλή κατανάλωση φρούτων και λαχανικών. Και χαμηλά επίπεδα φυσικής άσκησης. Θέλω όμως να μας πείτε, για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο, καταφέρατε και ρίξατε την πίεση σε υπερτασικούς. Ναι, θα φτάσουμε και εκεί. Κυρία Δαρβήρη, χωρίς φάρμακα. Θα φτάσουμε και εκεί. Αυτοί οι παράγοντες, να κάνω μια παρατήρηση, αυτοί οι παράγοντες δεν επηρεάζονται από το νοσοκεντρικό σύστημα. Αυτοί οι παράγοντες δεν αλλάζουν με το να πάμε τον κόσμο στα νοσοκομεία. Αλλάζουν μόνο, τα βοηθάμε μόνο όταν βγάλουν συμπτώματα. Θα πρέπει λοιπόν το σύστημα να μην είναι νοσοκεντρικό, έτσι, να είναι υγειοκεντρικό. Πρέπει να αλλάξει κατεύθυνση και να μην ασχολείται μόνο με την αρρώστια. Έτσι. Να φτάσουμε σε σημείο δηλαδή να μην αρρωστήσουμε. Ακριβώς. Αυτή είναι η προσπάθεια. Ακριβώς. Θα το πω απλά. Όλα αυτά τα νοσήματα είναι οξωροκλήρου προληπταία. Έτσι. Διαβήτης τύπου 2 σημαίνει μπορεί να αλλάξει τον τρόπο ζωής πλήρως και να μην χρειάζεσαι όλη αυτή τη διαδικασία. Αλλά υπάρχει μια νοσοκεντρική προσέγγιση στο σύστημα υγείας, ακόμα και στις σπουδές. Σπουδάζουμε στις ιατρικές, τη συνταγογράφηση, το φάρμακο. Είμαστε μια χώρα με τα περισσότερα φαρμακεία στον κόσμο. Είμαστε μια χώρα με τους πιο πολλούς γιατρούς. Έτσι. Το νοσοκεντρικό είναι το κέντρο, δεν είναι η υγεία. Δηλαδή δεν διδασκόμαστε στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, Τι πρέπει να κάνουμε για να προστατεύουμε την υγεία μας. Ακριβώς. Και να φτάσουμε αυτό που λέμε προαγωγή υγείας και όχι η πρόληψη που είναι άλλο πράγμα. Πάρα πολύ ωραία. Θα σας εξηγήσω τι είναι η πρόληψη. Πάω κάθε 6 μήνες και κάνω μια εξέταση, να δω αν είμαι καλά. Εάν δεν κάνω κάθε μέρα πράγματα να αναβαθμίσω τις ικανότητες της υγείας μου και τις δεξιότητες που θα χρειαστώ για να ελέγξω την υγεία μου, δεν κάνω τίποτα. Θα πάω σε 6 μήνες με τη φθορά του σώματος, θα χειροτερεύει. Άρα πρέπει να βελτιώνω κάθε μέρα την υγεία γι' αυτό μου. λέτε λοιπόν εσείς ότι αυτές ουσιαστικά τις ασθένειες που είπαμε, τα καρδιαγγειακά, η υπέταση, όλα αυτά, τις αυτοεπιβάλλουμε, τις επιβάλλουμε εμείς στον εαυτό μας. Είναι αυτοεπιβαλλόμενα νοσήματα. Οφείλονται στην αυτοαμέλεια. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε, βέβαια, μην ζητάμε να κατηγορούμε τους ανθρώπους, πρέπει να τους εκπαιδεύσουμε πρώτα για να μπορούν να μην έχουν αυτή την αυτοαμέλεια. Και πάμε λοιπόν να δούμε στην πράξη τι είναι αυτό που κάνατε. Γιατί αυτό δεν είναι μια θεωρητική συζήτηση. Έχει εφαρμογή χρόνια τώρα σε ομάδες. Με αποτελέσματα. Πρώτα έχουμε επιστήμονες του στρες, γιατί πώς το κάνουμε αυτό? Για να το κάνουμε χρειαζόμαστε ειδικά εκπαιδευμένους επιστήμονες. Το μεταπτυχιακό αυτό του στρες, στο οποίο είμαι εγώ καθηγήτρια, το έχουμε εδώ
και περίπου 12 χρόνια που το έχουμε ιδρύσει. 250 άτομα έχουν σχεδόν αποφοιτήσει, επιστήμονες από όλα τα πεδία, γιατροί, νοσηλευτές, ψυχολόγοι κλπ. Όλοι αυτοί λοιπόν οι επιστήμονες είναι εκπαιδευμένοι σε επιστημονικές μεθόδους διαχείρισης και στην αλλαγή του τρόπου ζωής. Και επομένως αρχίσαμε και εφαρμόζαμε στην πράξη τη μέτρηση του στρες, έτσι, και του ανθυγιεινού τρόπου ζωής. Κάναμε παρέμβαση και μετά το ξαναμετρούσαμε για να βλέπουμε ότι πραγματικά άλλαξε. Και πραγματικά στους μεγάλους είναι δυσκολότερο, αλλά πραγματικά έχει μεγάλη αλλαγή. Γιατί το στρες μετριέται με δείκτες βιολογικούς και self-report. Έτσι. Βιολογικούς, παίρνουμε τρίχα, μετράμε την κορτιζόλη, την ορμόνη του στρες, πριν μπει στο πρόγραμμα, και μετά την ξαναμετράμε όταν τελειώνει και βλέπουμε ότι έχει μειωθεί. Που σημαίνει για την ιατρική κοινότητα, γιατί εμείς είμαστε της ιατρικής κοινότητας και θέλουμε evidence-based medicine, δηλαδή ιατρική βασισμένη σε αποδείξεις. Βλέπουμε ότι μειώθηκε η κορτιζόλη με αποτέλεσμα να έχει επηρεάσει όλα τα συστήματα και να είναι καλύτερα το άτομο σε πάρα πολλά πράγματα. Να μειώνει το βάρος του, να μειώνει όλα αυτά τα πράγματα. Και έτσι λοιπόν κατάφερε να ρίξει την πίεση ο άνθρωπος ο οποίος είχε υπέρταση χωρίς φάρμακα, αλλά από τον τρόπο με τον οποίο πλέον διαχειρίζεται την υγεία. Αυτούς τους επιστήμονες και κάναμε ένα πρόγραμμα. Έτσι. Το οποίο ήταν μη φαρμακευτική αντιμετώπιση της υπέρτασης με μεθόδους διαχείρισης, με επιστημονικές μεθόδους διαχείρισης του στρες. Μπήκαν αρκετά άτομα μέσα και πραγματικά ήταν ένα εξαιρετικό πρόγραμμα. Νομίζαμε πως οι άνθρωποι δεν συμμορφώνονται, αλλά τελικά είχαν πάρα πολύ μεγάλη απαντητικότητα στο πρόγραμμα. Τους μετρούσαμε το στρες, τον τρόπο ζωής, το βάρος, το ύψος, πώς κοιμούνται, πώς συμπεριφέρονται όλο το 24ωρο. Έτσι. Έβλεπαν δηλαδή στις μετρήσεις μας τις αποκλίσεις από το φυσιολογικό. Τι δεν κάνουν καλά. Κάτι πολύ σοβαρό που κοιμούνται όλοι πολύ αργά και αυτό κάνει υπερκορτιζολεμία. Πάλι. Αυτό ανεβάζει την κορτιζόλη και καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα ύπνος, με λοιπόν, τους νέους. Πολύ σημαντικό που το λέγανε από τα παλιά τα χρόνια, έτσι. Με τους νέους και με το διαδίκτυο. Και με το διαδίκτυο που τους δημιουργεί υπερδιέγερση. Καταλαβαίνετε τι γίνεται, που βλέπουν και οθόνες πριν κοιμηθούν, έτσι. Μου λέγατε και κάτι άλλο. Στο θέμα της παχυσαρκίας και στη σύνδεση με τον κορονοϊό. Ένα παράδειγμα, και το βγάλατε αυτό επιστημονικά, έχει να κάνει με αυτό που βλέπουμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όπου εκεί έχουμε μεγάλο πληθυσμό παχύσαρκο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, η παχυσαρκία είναι η ιδιαίτερη αγάπη του κορονοϊού. Γιατί είναι η παχυσαρκία ίσον φλεγμονή. Πλαχνικό ίσον φλεγμονή. Ο κορονοϊός αρέσκεται. Έτσι. Ευδοκιμεί στη φλεγμονή. Τι γίνεται όμως τώρα, εάν ένας πληθυσμός, αυτό δημοσιεύτηκε στο Lancet πρόσφατα, έτσι, σε ένα περιοδικό υψηλού ακαδημαϊκού κύρους, εάν ένας πληθυσμός έχει μεγάλο αριθμό παχύσαρκων, έτσι, ο ιός αποκτά μία αντίσταση και αρχίζει να φεύγει πιο δύσκολα από την επιδημία. Εχθές μιλούσα με τη Βιρτζίνια, εκεί με μία φοιτήτριά μου που ήταν στο πρόγραμμά μου, και μου είπε ότι κάθε μέρα πεθαίνουν 1000 άτομα. Γιατί η Αμερική έχει τεράστια παχυσαρκία. Στη συγκεκριμένη περιοχή. Κάθε μέρα 1000, την επόμενη 700, την επόμενη 1000. Και διαβάζοντας αυτό το άρθρο στο Lancet, κατάλαβα ότι η Αμερική έχει τεράστιο πρόβλημα, επειδή ακριβώς έχει πολύ παχυσαρκία. Και εμείς εδώ έχουμε τα 2 τρίτα των ατόμων στην παιδική παχυσαρκία πάνω από 55 ετών έχουν σπλαχνικό. Καλά που έγιναν τα πράγματα έτσι, δηλαδή, και φροντίσαμε εδώ πέρα το κράτος και είχαμε αυτή την πρόληψη. Διαφορετικά και εδώ θα είχαμε πάρα πολλά θέματα, γιατί έχουμε και παχυσαρκία πολύ και έχουμε και πολύ σπλαχνικό, έτσι. Άρα προστίθεται και αυτό στις Ηνωμένες Πολιτείες τώρα, έτσι, το θέμα της παχυσαρκίας. Πάμε στο άλλο μεγάλο κομμάτι που έχει να κάνει με το στρες στο χώρο εργασίας. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, υπάρχει ένα ψυχοκοινωνικό στρες, όπως λέγεται, στο χώρο εργασίας. Οι γιατροί οι οποίοι πέθαναν μέσα από τον COVID, με τον COVID μέσα στις ΜΕΘ και στα νοσοκομεία, είναι οι γιατροί οι οποίοι είχαν το εργασιακό στρες, όπως λέμε, έτσι, με ψυχοκοινωνικό στρες. Δηλαδή είχαν τις βάρδιες, το ξενύχτη, τις εναλλασσόμενες, τις εφημερίες. Η υπερδιέγερση λοιπόν στην εργασία. Και είναι και άλλα πράγματα. Δεν είναι ευχαριστημένος από την αμοιβή του, οι συνθήκες δεν είναι όπως πρέπει. Δεν ήταν εκπαιδευμένοι στην ψυχική υγεία. Δηλαδή δεν είχαμε εκπαιδεύσει τους επαγγελματίες υγείας να έχουν ανθεκτικότητα. Κάνατε μελέτη εσείς όμως σε έναν τομέα τέτοιο εδώ στην Ελλάδα. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα του στρες στην εργασία. Πήγαμε στο Ρέθυμνο, στην υπηρεσία Ρεθύμνου,
η οποία με τον κύριο Λιονί, τον καθηγητή, έτσι, και κάναμε ένα πρόγραμμα στους εργαζόμενους στην περιφέρεια του Ρεθύμνου. Ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Εγώ δεν είχα πάει ποτέ να δω πώς. Δεν είχα πάει στην Κρήτη πρώτα-πρώτα. Πήγαινα σε εκλεκτορικά μόνο όταν ήταν οι καθηγητές. Εντυπωσιάστηκα από το επίπεδο των ανθρώπων. Πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Απαντητικότητα. Αμέσως μπήκαν μέσα στο πρόγραμμα. Έτσι άρχισαν να τα εφαρμόζουν όλα. Μάλιστα στην περίοδο του κορονοϊού μου έλεγαν ότι ευχαριστούμε γιατί είχαμε πράγματα να κάνουμε τώρα. Ασκήσεις δηλαδή προκειμένου να φτιάχνουν τον οργανισμό. Επιστημονικές μεθόδους. Θα περπατάει, θα αναπνέει σωστά. Για να αντέχει το στρεσάρισμα που έχει στη δουλειά ένας άνθρωπος στην υγεία. Και έχει ένα σκοπό. Για να αυξήσουμε την αντοχή του ενωσοποιητικού συστήματος. Αυτό είναι η βάση. Αυτό είναι η βάση. Θα πρέπει να το δούμε πολύ σοβαρά το θέμα. Δηλαδή, η λύση εδώ. Ωραία, έχουμε και ένα άλλο κορονοϊό μεθαύριο. Τι θα γίνει τώρα? Έτσι, μπορεί να έρθει άλλος ένας. Πόσο δεν έχουμε το κατάλληλο εμβόλιο, δεν έχουμε το κατάλληλο φάρμακο, τι θα γίνεται? Πώς μπορούμε να φτιάξουμε και να ενισχύσουμε το νοσοποιητικό? Ένα ωραίο νοσοποιητικό. Άρα λοιπόν το κράτος πρέπει τώρα να φροντίσει, έτσι, να επενδύσει, θα πω τη λέξη, να επενδύσει στα ανοσοποιητικά συστήματα των πληθυσμών. Είναι η μόνη λύση. Δεν υπάρχει άλλη. Και αυτό πρέπει να γίνει από τη βάση, από τις νεαρές ηλικίες. Αυτό πρέπει να γίνει από πολύ μικρά, όπως λέει και ο καθηγητής κ. Χρούσος, που είναι πολύ ειδικός στο στρες και παιδίατρος, πριν και από τον νηπιαγωγείο. Έχουμε σχεδιάσει εμείς ένα πρόγραμμα το οποίο το έχουμε εφαρμόσει σε σχολεία και με το οποίο πραγματικά ζήσαμε ιστορικές στιγμές. Πόσο τα παιδιά της Δευτέρας Δημοτικού είναι σε θέση να κάνουν αυτογνωσία, να αλλάξουν τη συμπεριφορά τους, να κάνουν πράγματα, να επηρεάσουν τους γονείς τους, έτσι. Άρα λοιπόν πρώτη κίνηση είναι τα σχολεία. Δεύτερη κίνηση είναι θα πρέπει να αλλάξει όλη η εκπαίδευση της χώρας. Ο προσανατολισμός της εκπαίδευσης, δηλαδή η ιατρική θα πρέπει να βάλει το lifestyle medicine, την καινούργια ειδικότητα της ιατρικής, μέσα στην εκπαίδευση. Αν είναι δυνατόν στο πρώτο έτος που μπαίνουν οι φοιτητές, πριν ακόμη αρχίσουμε να μιλάμε για φάρμακα και για αρρώστιες, να μιλάμε τη σχέση των νοσημάτων με τον τρόπο ζωής. Αφού το 80% των ασθενειών έχουν σχέση με το στρες και με τον τρόπο ζωής. Δεν μπορώ αυτό τον παράγοντα να μην τον υπολογίζω όταν δίνω θεραπεία. Υπόσχομαι ότι την άλλη εβδομάδα θα ανοίξουμε το ζήτημα αυτό λοιπόν με τα σχολεία. Θα κλείσουμε όμως με ένα μήνυμα, ουσιαστικά συμπέρασμα αυτού που συζητήσαμε. Μια κουβέντα να πω, κυρία Χριστοφιλέα, σχετικά με το σαν επιδημιολόγος. Θέλω να πω για την καινούργια επιδημία που έχει υπάρξει αυτή τη στιγμή, συναισθηματική επιδημία, η οποία λέγεται φόβος της ασθένειας και φόβος του θανάτου. Αυτή είναι η συναισθηματική λοιπόν επιδημία. Άρα λοιπόν εδώ θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε και τους ανθρώπους το εφαποθνίσκην. Ωραία. Δεν είναι μόνο το ευζήν, είναι και το εφαποθνίσκην. Και πρέπει να αλλάξουμε και φιλοσοφία. Να αλλάξει η κατεύθυνση του συστήματος υγείας και να αλλάξουμε και φιλοσοφία, κυρία Χριστοφιλέα. Ξέρετε, όλοι κοιτάμε τα λεφτά, την περιουσία. Όπως λέει και ο συγγραφέας, ένας διακεκριμένος, ότι οι άνθρωποι ξοδεύουν την υγεία τους για να φτιάξουν την περιουσία τους και μετά ξοδεύουν την περιουσία τους για να φτιάξουν την υγεία τους. Αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, πραγματικά είναι καταπληκτικό. Είναι πολύ σημαντικό και θα μιλήσουμε την επόμενη Παρασκευή, είπατε, έτσι. Ναι, για τα σχολεία. Ώρα, για το πρόγραμμα στα σχολεία, γιατί είναι πολύ σημαντικό το πρόγραμμα. Πρέπει να μπει μέσα στα σχολεία με νόμο, να είναι υποχρεωτικό και τα παιδιά να το εφαρμόζουν κάθε μέρα. Θα το συζητήσουμε λοιπόν αυτό αναλυτικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Δαρδύρη, για όλες τις πληροφορίες. Η καθηγήτρια προαγωγής υγείας και επιδημιολογίας στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πάμε τώρα, γιατί όπως σας είπαμε, έχει αρχίσει ο κόσμος και φεύγει εν ώψη του τριημέρου. Στην μεταμόρφωση στον κόμβο εκεί βρίσκεται η συνάδελφος Ειρήνη Κυρίτσι. Να μας δώσει την εικόνα, Ειρήνη. Καλησπέρα, Σταυρούλα, και πάλι αυτή τη φορά από τη γέφυρα της μεταμόρφωσης. Να σου πω ότι είναι αρκετά αυξημένη η κίνηση στην Εθνική Οδό στο ρεύμα εξόδου αυτή την ώρα. Μέχρι να φτάσουμε εδώ πέρα πηγαίναμε σημειωτών. Αυξημένη κυκλοφοριακή συμφόρηση υπάρχει και στην Οδό Τατοΐου, όπως αυξημένα είναι και τα μέτρα της τροχέας σε όλη την επικράτεια.
Κατά την περίοδο εορτασμού της Πεντηκοστής και του Αγίου Πνεύματος από σήμερα έως και τη Δευτέρα 8 Ιουνίου θα υπάρχει αυξημένη αστυνομική παρουσία και ενισχυμένη αστυνόμευση των σημείων του οδικού δικτύου, όπου παρατηρείται συχνότητα πρόκλησης τροχαίων ατυχημάτων. Αυξημένα θα είναι τα μέτρα της τροχέας στις εισόδους και εξόδους των πόλεων. Θα γίνονται συνέχεια έλεγχοι της τροχέας για τήρηση των μέτρων ασφαλείας και αλκοτέστ. Επίσης, να σου πω ότι θα ισχύσει απαγόρευση κυκλοφορίας φορτηγών ωφέλιμου φορτίου άνω του 1,5 τόνου σήμερα από τις 4 το απόγευμα έως τις 10 το βράδυ και το Σάββατο από τις 8 το πρωί έως τη 1 το μεσημέρι για το ρεύμα εξόδου. Ενώ τη Δευτέρα 8 Ιουνίου από τις 4 το απόγευμα έως τις 11 το βράδυ για το ρεύμα εισόδου. Επίσης, Σταυρούλα, να σου πω ότι σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε από την Ολυμπία Οδό, μέχρι τώρα από τα διόδια της Ελευσίνας πέρασαν 25.000 οχήματα. Όπως μας είπαν, η κίνηση είναι μειωμένη 6% σε σχέση με πέρυσι. Αυτό ίσως οφείλεται στο ότι δεν έχουν ανοίξει ακόμα τα εποχικά ξενοδοχεία, καθώς ανοίγουν 15 Ιουνίου και είναι ανοιχτά μόνο τα ξενοδοχεία 12 μήνες. Πάντως, στον δρόμο της Μεγάλης Φυγής βλέπουμε, έχουμε την ευκαιρία να το δούμε τώρα σε απευθείας σύνδεση. Νομίζω είναι η ώρα πάνω κάτω που έχουν τελειώσει οι περισσότεροι την εργασία τους και φεύγουν. Αυτό καταλαβαίνουμε και στον κόμβο της Μεταμόρφωσης, γιατί φαντάζομαι ότι είναι και κάποιοι οι οποίοι επιστρέφουν στο σπίτι μετά από την δουλειά, αλλά αυτό είναι εξωδική κίνηση. Αυτή είναι η εικόνα λοιπόν αυτή την ώρα στον κόμβο της Μεταμόρφωσης. Ειρήνη Κυρίτσι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Και τώρα, αγαπητοί φίλοι, θα πάμε για το τέλος της εκπομπής σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι που επανέρχεται μετά από πολλά χρόνια στην ΕΡΤ. Καλεσμένος μας είναι ο ηθοποιός ο κύριος Νίκος Κουρής. Καλησπέρα σας, κύριε Κουρή. Γεια σας, κύριε Στουφλάκη. Τι κάνετε? Είμαστε καλά, γιατί από την Δευτέρα, 8 Ιουνίου, 8 το απόγευμα, προς βραδάκι πάει το λες το 8, η ΕΡΤ επιστρέφει λοιπόν με ένα καθημερινό τηλεπαιχνίδι. Δες και βρες.